μαλάκι. Με λένε να με βγάζω μαλλιά και κάνω το τσαλίκι. Εβάλαμε πρωθυπουργό, εκείνο το Γιωργάκη, όλοι θα με φωνάζουνε σαν Αμερικανάκι. Μάζεψε άχρηστους πολλούς και έχει και από κοντά του ένα χοντρό παγίδερμο, 200 τα κιλά του. Ήθελα σκύλος να ήτανε, να του ρίχνα μια βόλα για να μην ξαναπεί ποτέ μαζί τα φάγαμε όλα. Έχω κοιμάω απόψε, δεν έχω παρατήρηση. Ήταν να τα κάνεις τα λεφτά. Αυτό πρέπει να πούμε. Λέτα και τα υπόλοιπα να πάνε να γαμηθούνε. Καθείτε. Άμα γυρεύεις τα λεφτά, τρόμα να βρεις λεφτάδες. Γιατί σε μένα θα βρεις πολλά χαματινάδες. Μια συντάκι λάβει. Πέρα. Τάκη. Τη γητά μου που λες. Πήγε και βρήκε ένα λεφτά. Γέρο και με προγούλη. Και μένανε μου έλεγε πως μοιάζει του Γιωργούλη. Σου λέω είναι άδικο ο τρόπος να έχει 10 και ο άντρας που είναι έξυπνος κάνε με μια γυναίκα ρε πούστη μου. Μα εγώ πιστεύω στο Θεό και τον παρακαλάω να με έπαιρνε από άνθρωπο και να με κάνει τρόπο. Το μαύρο λόγο κάμισο πρέπει να το χωρούνε εκείνοι που έχουνε καημό και εκείνοι που αγαπούνε. Κουτάκι λόγο κάμισο που είναι και Αρμάνι 220 ευρώ το γαμημένο κάνει.